Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο, πριν έβγαλα ένα βίντεο πριν 2 λεπτά δεν θυμάμαι, στο σημερινό βίντεο θα σας ξαναδείξω Hero Zero, αλλά στο GR6, πριν έπαιζα στο GR12 και έφτιαξα ένα παίχτη στο GR6 που σίγουρα με αυτό θα βγάλω τα πιο πολλά βίντεο και έχει το όνομα του κορονοϊού βέβαια και έκανα τα βασικά στην αρχή με την αποστολή στο σπίτι της Χούβιαλε, πώς λέγεται, αγόρασα μερικά πράγματα που μου είπα και μου λέει στα μέρα. Και τώρα έχω 10 ντόνατ και πάμε να ισοφαρίσουμε ακριβώς τις δεξιότητές μας. Μάλλον πρώτα η λάγκα. Μάλλον πρώτα πάμε να πάρουμε ένα συστικό δεξιοτήτων. Θα πάρουμε αυτό. Δεν έχω λεφτά για να πάρω το άλλο. Να πάρουμε και αυτό. Μπα. Πάμε εδώ τώρα. Γιατί έχω μερικά ηρωικά κατορθώματα. Άντε. Ωραία. Πάμε εδώ. Κοίτα, λαγκέρνει. Λαγκάρει. Γιατί λαγκάρει τόσο πολύ. Άντε. Να το βάλουμε εδώ. Ωραία. Να πάρουμε λίγο τέτοιο και τέτοιο. Και τέτοιο. Άλλο ένα τέτοιο. Άλλη μία δηλαδή. Ωραία. Θα πάρουμε την αντιμορφή μας. 27 και ρώτα. Πάμε στις αποστολές. Στις αποστολές. Αυτές να κάνω που κανένα λεπτά για ένα λεπτό. Όχι, δεν το βιώνω, δεν θέλω. Βαριέμαι να το βιώνω. Μάλλον ξέρω πως βιώνω την μπαταρία. Πάμε να πολεμήσουμε. Να πολεμήσουμε αυτή. Νικήσαμε. Ωραία. Πάμε να πάρουμε την ανταμοιβή μας. Κείμενο. Α, την απλή μηχανή.
πάρω και κανένα άλλο πράγμα και μετά πάμε στην αποστολή που κερδίσαμε. Πάρουμε αυτό. Θα πάρω και Μπέρτα. Δεν πάρω λίγο αυτά. Αυτές είναι καλές. Μπα. Αυτή. Ναι. Αυτή. Όχι. Αυτή. Όχι. Αυτή. Ναι. Θα την αγοράσω και σκάλι να την ρωτήσω. Δεν μοιάζει. Είναι καλή. Αυτό δεν είναι καλό. Αυτό όχι. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Θα πάρω αυτή. Καλό είναι, όμως μου βγαίνει κάτι 10, δεν είδατε. Δεν πρόλαβα. Θα πάρουμε και αυτό. Α, ξαναπήγα 10 ντόναλτ. Τι μου βγαίνει 10. Α, τέτοια την αντοχή. Δεν πειράζει, θα πουλήσω αυτό το. Και αυτό. Τέχνη είναι αυτό. Να πουλήσει ένα αντικείμενο. 2 αντικείμενα. Πουλήσα. Συγγνώμη. Πάμε στις αποστολές. Μέχρι να σπάει καλά. Αρχίσαμε καλά το παίχτη μας. Έχουμε 10 τώρα. Αυτό είναι καλό. Είναι 14, έχει 7. Δεν πειράζει, θα το κρατήσω. Να έχω και κανένα αντικείμενο. Πάμε να πολεμήσουμε. Στην αποθήκη να έχω το αντικείμενο. Κάτσε να πολεμήσουμε, αυτό δεν πειράζει. Για να δούμε. Νικήσαμε. Α, πήγαμε και στο πρωτάθλημα, ωραία. Λοιπόν, bye. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, subscribe και γράφτε τα comments σας κάτω στο YouTube. Τα λέμε!